Ξανακάνουμε άλλο ένα βίντεο με αυτή τη ράμπα. Το πέρασε και το πέρασε. Για να δούμε. Τι άλλο θα κάνουμε. Έρχεται και η μικρή. Μην το κάνεις τώρα. Γιατί σ' άκουσα. Ξανακάντο. Να σου πω, μην ανεβαίνεις εκεί πέρα. Νομίζω δεν κάνει. Πού? Μισό έρχομαι. Τρεχακί, ξανακάτω. Λοιπόν, θα το ξανακάνουμε άλλη μία. Αυτό είναι το τρίτο κομμάτι. Πριν κάναμε το δεύτερο και λίγο πιο πριν το δεύτερο κάναμε και το πρώτο. Έλα! Για να δούμε τι θα κάνει ο μάγκας, ο μαγκίτης. Είναι αυτό, κάτι λέει. Κατάληξε, τέλος πάντων. Συνδρομή, με τη συνδρομή, το βρήκα. Λοιπόν, να κάτσε μισό λεπτό να δούμε τι θα κάνει. Το βλέπετε. Το παιδί, το παιδάκι. Νικόλας. Oh, yes. Λοιπόν, αυτό ήταν και το τρίτο κομμάτι της σειράς αυτής. Θα τα ξανακάνουμε. Αυτό ήτανε. Bye.